Γεια σας. Κάναμε λοιπόν και εμείς το δικό μας κανάλι. Αυτό είναι ένα καλωσόρισμα στο κανάλι μας, στο My Premium Channel. Εδώ θα δείτε προϊόντα τα οποία δοκιμάζουμε, προϊόντα τα οποία είναι μέσα στο My Premium Vape ή θα έρθουν πολύ σύντομα. Θέλουμε να δείξουμε ακριβώς τι κάνουμε για να δοκιμάσουμε κάποια προϊόντα τα οποία θα επιλέξουμε να μπουν μέσα στο My Premium Vape. Η Βάσανο για αυτό το κομμάτι έλαχε σε μένα. Χρόνια τώρα λέω ότι δεν είμαι ούτε influencer ούτε reviewer. Όμως αποφασίσαμε με δημοκρατικές διαδικασίες να είμαι εγώ αυτός ο οποίος θα σας παρουσιάζω ή θα σας λέω κάποια tips για τα προϊόντα τα οποία θα έχουμε και θα μπορείτε να βρείτε στο δικό μας στο χώρο. Έτσι, για να πάρετε μια μυρωδιά, πολύ σύντομα θα δείτε αυτό. Bastard V2, ανάποδα το κρατάω, γεια σου Δήμο. Bastard V2, ο οποίος βρίσκεται εδώ. Λοιπόν, αυτός ο ατμοποιητής κάθε μέρα με εντυπωσιάζει περισσότερο. Το επόμενο που θα δούμε πολύ σύντομα είναι ο Titanite. Ένας ατμοποιητής βρίσκεται εδώ, δοκιμάζεται. Έτσι, για να πάρετε μια γεύση. Δοκιμάζεται. Ατμοποιητής με εργοστασιακή ενδίσταση από Γαλλία, από τη γνωστή εταιρεία Titanite. Θα δούμε αυτό. Θα δούμε ένα ποτ που έχω εδώ. Πολύ ωραίο ποτάκι. Έχει ήδη δοκιμαστεί ένα κομμάτι του. Θα δούμε μπαταρίες, οι οποίες δοκιμάζονται ενδελεχώς. Εντυπωσιακά καλή απόδοση. Θα δούμε τέτοιο φωτιστή από την ίδια εταιρεία και με οθόνη και intelligent και χωρίς οθόνη. Κάποια υγράκια, πάρα πολλά υγράκια, θα δούμε πάρα πολλά υγρά. Αυτά τώρα είναι θέμα γούστου, θέμα γεύσης. Εγώ δεν θα μπαίνω καθόλου στο θέμα γευσάρα, στο θέμα τι ατμοποιητής είναι αυτός, κάνει τα πάντα. Με ξέρετε ότι είμαι λίγο δύσκολος και δύστροπος στο να πω για κάποια πράγματα κάτι, και δεν το κάνω από ανταγωνισμό, το κάνω από θέμα άποψης. Δεν θα στρογγυλέψω κάτι. Το σκυλιπτικό, έχουμε και εδώ, θα κάνουμε ξανά και τον Cloud. Και τον Cloud θα κάνουμε ένα βιντεάκι καινούριο, γιατί μετά από τόσες μέρες χρήσης έχω και άλλα πράγματα να πω για αυτόν τον ατμοποιητή, ο οποίος μοιάζει απλός, δεν είναι απλός, είναι πάρα πολύ ωραίος. Αυτό ήταν το καλωσόρισμα. Δεν θα είναι κάτι συμβατικό, αλλά θα δώσουμε και tips, θα ανοίξουμε τους ατμοποιητές, θα ανοίξουμε τα hardware όσο μπορούμε για να δούμε πώς είναι μέσα και αν είναι έτσι όπως θέλουμε να είναι. Και από εκεί και πέρα, δεν έδειξα το μοντάκι. Έχουμε και μοντάκι. Πολύ ωραίο μοντάκι. Μπαταρία δεν έχω. Δεν πειράζει. Δουλεύει και χωρίς μπαταρία. Τέλος πάντων. Να σας πω ένα καλώς ήρθατε. Κάντε εγγραφή. Κάντε like. Και βάλτε και το καμπανάκι για να σας ενημερώνει όποτε έχουμε καινούργια προϊόντα, καινούργιο βίντεο.
Θα έχουμε πολλή δουλειά μαζί. Αρκεί να έχετε όρεξη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, παιδιά.